Για να εισάγουμε ένα νέο προϊόν, θα πρέπει να επισκεφτούμε την κατηγορία στην οποία ανήκει και στην υποκατηγορία αν υπάρχει. Έπειτα, επιλέγουμε εισαγωγή προϊόντος. Στο πτυσσόμενο μενού που θα εμφανιστεί, θα πρέπει να εισάγουμε φωτογραφία, χαρακτηριστικά, όνομα και περιγραφή για το προϊόν μας. Θα πρέπει να εισάγουμε όνομα και περιγραφή και για τα αγγλικά. Για να εισάγουμε μια φωτογραφία, πατάμε προσθήκη φωτογραφίας. Επιλέγουμε το αρχείο και πρέπει να βρούμε πού είναι αποθηκευμένο. Πατάμε άνοιγμα. Έπειτα αρχίζουμε να εισάγουμε τα χαρακτηριστικά για το προϊόν μας. Πληκτρολογούμε το όνομα που θέλουμε να έχει το προϊόν μας για ελληνικά και αγγλικά. Έπειτα θα πρέπει να πληκτρολογήσουμε το κείμενο της περιγραφής του προϊόντος. Μορφοποιούμε το κείμενό μας σύμφωνα με τις προτιμήσεις μας. Θα πρέπει να εισάγουμε και το αντίστοιχο κείμενο για τα αγγλικά. Μορφοποιούμε αντίστοιχα το κείμενό μας. Όταν τελειώσουμε τις μορφοποιήσεις, πατάμε εφαρμογή. Το νέο προϊόν έχει προσθεθεί στη λίστα μας.